Είστε συντονισμένοι στη ραδιοφωνία SPS και το ελληνικό πρόγραμμα. Στο μικρόφωνο Αλέξανδρος Λογοθέτης και όπως σας προαναγγείλαμε, στην άλλη άκρη της σύνδεσης έχουμε τη χαρά για μία ακόμη φορά να φιλοξενούμε τον καθηγητή Διεθνών Σχέσεων στο Πανεπιστήμιο Μπιλκέν της Άγκυρας, κύριο Ιωάννη Γρηγοριάδη. Κύριε Γρηγοριάδη, κύριε καθηγητά, καλημέρα σε εσάς. Χαίρετε. Καλημέρα. Λοιπόν, θα κάνω έτσι μια μικρή εισαγωγή, θα μου επιτρέψετε, για να δώσω και το πλαίσιο για τους ακροατές μας που ενδεχομένως να μην ξέρουν τις τελευταίες αυτές εξελίξεις, να μην τις έχουν ακούσει. Την περασμένη λοιπόν Παρασκευή υπεγράφει στη Μέκα ένα σύμφωνο κοινής αμυντικής συνεργασίας και συνδρομής μεταξύ Τουρκίας, Πακιστάν και Σαουδικής Αραβίας. Καταρχάς, βέβαια, ο συμβολισμός και μόνο επιλογής δηλαδή της συγκεκριμένης πόλης που αποτελεί το επίκεντρο του Ισλαμικού θρησκεύματος και του προσκυνηματικού προορισμού για όλους τους μουσουλμάνους, πιστεύω ότι δεν πρέπει να μας διαφεύγει. Ωστόσο, πέρα από τον συμβολισμό, ποιες είναι οι περαιτέρω γεωπολιτικές, στρατιωτικές και διπλωματικές προεκτάσεις? Μπορεί να προχωρήσουν, μάλλον να προσχωρήσουν στη συμμαχία και άλλες αραβικές χώρες, όπως για παράδειγμα η Αίγυπτος? Βέβαια, ακούσαμε ότι η Σαουδική Αραβία δεν θέλει την Αίγυπτο. Να το συζητήσουμε αυτό, γιατί εκεί λίγο εκπλήσωμε κιόλας. Το σύμφωνο υπόσχεται κατά τα πρότυπα του ΝΑΤΟ στρατιωτική συνδρομή σε περίπτωση επίθεσης που δεχτεί μία από τις συμβαλόμενες χώρες, αλλά βέβαια 2 ημέρες μετά την υπογραφή έγινε επίθεση των Χούθι στη Σαουδική Αραβία και δεν είχαμε καμία αντίδραση από την Τουρκία ή το Πακιστάν. Επομένως, παχιά λόγια δίχως αντίκρισμα ή μήπως πρόκειται για μια σημαντική γεωπολιτική μετατόπιση? Είναι νωρίς να κρίνουμε το πόσο μεγάλη θα είναι η επίδραση αυτής της εξελίξεως στις περιφερειακές συγκρούσεις και στην περιφερειακή ασφάλεια, και αναφέρομαι κυρίως εδώ στη Μέση Ανατολή, γιατί εκεί είναι το σημείο αναφοράς αυτής της συμμαχίας. Δεν είναι νέα η συζήτηση περί συμμαχίας των 3 χωρών τις οποίες αναφέρατε πριν. Αυτό έχει να κάνει και με τη δική τους αυξανόμενη περιφερειακή φιλοδοξία, γιατί και οι 3 περιγράφονται ως δυνάμεις μεσαίου μεγέθους, οι οποίες προσπαθούν να αυξήσουν τη στρατηγική τους επιρροή στην περιοχή τους και πέραν αυτής. Υπάρχει βεβαίως και ένα στρατηγικό κενό, το οποίο αφήνει η υποχώρηση της Δύσεως και των ΗΠΑ από τη Μέση Ανατολή και άλλα θέατρα συγκρούσεων στον πλανήτη. Δηλαδή, αυτό είναι κάτι το οποίο θα παρατηρήσουμε και παρατηρούμε και σε άλλες περιοχές, όχι μόνο στη Μέση Ανατολή. Δηλαδή, η προσπάθεια χωρών μεσαίου βεληνικούς να συνεργαστούν και να αποκτήσουν ένα πολλαπλασιαστή της επιρροής τους, συνεργαζόμενοι μεταξύ τους, είναι κάτι το οποίο μπορεί να δούμε και σε άλλες περιοχές. Το πρόβλημα βεβαίως είναι εναντίον τίνος ή ποιοι είναι οι στόχοι αυτής της συμμαχίας ή της συνεργασίας, και εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν διαφορετικοί προσανατολισμοί, και εδώ πρέπει να υπογραμμίσουμε αυτό, ότι αυτή τη στιγμή βασικός αντίπαλος ή βασική πηγή ανασφαλείας για την Τουρκία είναι το Ισραήλ, για τη Σαουδική Αραβία είναι το Ιράν και για το Πακιστάν η Ινδία. Δηλαδή υπάρχουν 3 χώρες οι οποίες είναι επίσης μεσαίου στρατηγικού βεληνικούς, οι οποίες μπορούν να αισθανθούν ότι απειλούνται εμέσως από μια αναβαθμισμένη συνεργασία, η οποία όμως δεν θα είναι τόσο εύκολη. Ναι. Για τους λόγους που περιγράψατε και πριν, διότι ουσιαστικά ταύτιση συμφερόντων και ταύτιση αξιών δεν υπάρχει μεταξύ των 3 χωρών που αναφέρατε. Υπάρχει μια συμπληρωματικότητα κατά το ότι το Πακιστάν είναι πυρηνική δύναμη, η Σαουδική Αραβία έχει πάρα πολλά χρήματα, μπορεί να επενδύσει δηλαδή μπορεί να μην έχει στρατό, αλλά έχει πόρους στους οποίους μπορεί να επενδύσει κατά το δοκούν, και η Τουρκία είναι μια χώρα με ένα πάρα πολύ ισχυρό στρατό, και ο οποίος είναι και ενταγμένος και στο δυτικό σύστημα ασφαλείας και έχει και μια αναπτυσσόμενη πολεμική βιομηχανία. Ναι, δηλαδή, ναι, και μάλιστα υπάρχει μια συμπληρωματικότητα ως προς τούτο. Το Πακιστάν, αν δεν κάνω λάθος, διορθώστε με, είναι ο μεγαλύτερος πελάτης της στρατιωτικής βιομηχανίας της Τουρκίας. Βεβαίως. Οι σχέσεις τους είναι βαθιές και ανάγονται σε δεκαετίες. Δεν είναι κάτι καινούργιο. Ναι. Αλλά εδώ πρέπει να επισημάνουμε ότι αυτό δημιουργεί αμέσως αντίδραση στις σχέσεις Ινδίας-Τουρκίας. Βεβαίως. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο θα περάσει απαρατήρητο και μπορεί να προκαλέσει άλλες συγκρούσεις και άλλα προβλήματα. Εγώ όμως θέλω να σας ρωτήσω και για το άλλο. Δηλαδή αυτή η νέα Ισλαμική συμμαχία πάει να συντεριάξει
παράδοξα που υφίστανται στις σχέσεις των χωρών μεταξύ τους. Για παράδειγμα, η Τουρκία υποστηρίζει και έχει υποστηρίξει τη λεγόμενη μουσουλμανική αδελφότητα, την οποία βέβαια ξορκίζει και αντιπαλεύεται η Σαουδική Αραβία. Επιπλέον, η Τουρκία έχει στενές σχέσεις με το Κατάρ, χώρα με την οποία δεν έχει τις καλύτερες σχέσεις βέβαια το Ριάντ, έτσι. Και το Πακιστάν έχει στενές σχέσεις με το Ιράν, διαδραματίζοντας μάλιστα ως γνωστόν και τον κομβικό ρόλο στις διαπραγματεύσεις με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Μια χώρα επίσης αντίπαλος της Σαουδικής Αραβίας. Άρα, τι είδους συμμαχία είναι αυτή που πάει να διαμορφωθεί? Δεν είναι βέβαια η επιτυχία του εγχειρήματος. Σίγουρα όμως το πρώτο βήμα το οποίο έγινε πρέπει να θεωρηθεί σημαντικό. Δηλαδή οι αντιθέσεις και τα προβλήματα παραμένουν. Όπως είπατε, για πολύ καιρό η Τουρκία είχε άθλιες σχέσεις με τη Σαουδική Αραβία και μπορούμε να θυμηθούμε την υπόθεση του δυστυχούς δημοσιογράφου ο οποίος δολοφονήθηκε του Κασόγκη. Κασόγκη, και τι έλεγε τότε ο Τούρκος πρόεδρος για τον διάδοχο Μοχάμεντ Μπιν Σαλμάν. Ακριβώς. Και όλα αυτά τα πράγματα που ξεχάστηκαν αυτή τη στιγμή, ακριβώς διότι η Τουρκία έχει de facto παραιτηθεί από την υποστήριξη της Ισλαμικής αδελφότητας. Δηλαδή, στην ουσία η Τουρκία υποχώρησε από την αρχική της τοποθέτηση εναντίον της Σαουδικής Αραβίας. Και αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι η Σαουδική Αραβία έχει πολύ σημαντική επιρροή και εντός της Τουρκίας, διότι έχει επενδύσει πάρα πολύ στην τουρκική οικονομία. Δηλαδή, υπάρχει και αυτή η πτυχή των σχέσεων, την οποία δεν πρέπει να παραβλέψουμε, διότι η σταθερότητα της τουρκικής οικονομίας και τις ισοτιμίες της λίρας εξαρτάται από τις χρηματορροές από το εξωτερικό, στις οποίες φαίνεται η Σαουδική Αραβία να παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Κάποτε μιλούσαμε για το Κατάρ. Μπράβο, ναι, αυτό. Ναι, αλλά το Κατάρ δεν έχει τα μεγέθη ώστε να υποστηρίξει κάτι τέτοιο. Η Σαουδική Αραβία είναι μια πολύ σημαντική, μεγαλύτερη οικονομία. Και μπορεί να υποστηρίξει την Τουρκία πολύ πιο αποτελεσματικά από το Κατάρ, το οποίο όντως βοήθησε μεν, αλλά είναι μικρότερη οικονομία. Οπότε και η βοήθεια που μπορεί να προσφέρει είναι σχετικά περιορισμένη. Οπότε υπάρχουν όλες αυτές οι αντιθέσεις που αναφέρατε, και γι' αυτό και το εγχείρημα δεν θα είναι εύκολο στην επιτυχία του. Αλλά το ότι ξεκίνησε δείχνει αυτό που είπαμε πριν, ότι η Δύση αποχωρεί. Οι Ηνωμένες Πολιτείες δείχνουν να μην ενδιαφέρονται για την ασφάλεια των κατά τόπου συμμάχων τους ή συνεργατών τους, και όπως είπαμε και πριν, η στάση του Ισραήλ και οι κινήσεις του Ισραήλ το τελευταίο διάστημα στη Μέση Ανατολή έχουν προκαλέσει δικαιολογημένες από την πλευρά των άλλων χωρών ανησυχίες για το πόσο είναι διατεθειμένοι οι Ηνωμένες Πολιτείες, είναι διατεθειμένες να υποστηρίξουν τα σαουδαραβικά ή τουρκικά συμφέροντα έναντι του Ισραήλ. Ναι. Να σας ρωτήσω κάτι, διότι αυτό με έχει μπαρδέψει, είναι η αλήθεια. Ακούσαμε λοιπόν ότι η Τουρκία ζητούσε να εισέλθει στο σύμφωνο και η Αίγυπτος, πράγμα το οποίο αρνήθηκε η Σαουδική Αραβία. Αλλά εγώ είχα την εντύπωση ότι η Σαουδική Αραβία και η Αίγυπτος, ιδίως με την κυβέρνηση Σίση, είχαν πάρα πολύ καλή σχέση και η Σαουδική Αραβία ήταν εκείνη που είχε χρηματοδοτήσει και είχε βοηθήσει την Αιγυπτιακή κυβέρνηση για να εκδιώξει τους μουσουλμάνους αδελφούς. Επομένως, τι γίνεται εκεί, τι έχει αλλάξει? Η σχέση είναι πολύ πιο σύνθετη, διότι υπάρχει ένας μακροπρόθεσμος ανταγωνισμός μεταξύ Αιγύπτου και Σαουδικής Αραβίας για την ηγεσία του αραβικού κόσμου. Ακριβώς, μάλιστα. Προσφάτως ήταν αδιαμφισβήτητη η υπεροχή της Αιγύπτου και λόγω ιστορικών και λόγω του πληθυσμού της. Κάποτε υπήρχε ανταγωνισμός μεταξύ Συρίας και Αιγύπτου, αλλά όταν υπήρχαν και τα αντίστοιχα παναραβικά κινήματα τα οποία εκπροσωπούνται και στις δύο χώρες, έγινε η προσπάθεια να ενωθούν οι χώρες στα τέλη της δεκαετίας του 50, απέτυχε αυτή. Μετά η Αίγυπτος διεκδίκησε αυτόν τον ρόλο, αλλά όπως αναφέρατε πριν, λόγω της αυξανόμενης οικονομικής δυσπραγίας στην Αίγυπτο, η Σαουδική Αραβία απέκτησε και εκεί de facto σημαντική πολιτική επιρροή. Αλλά προφανώς δεν θέλει να φορτωθεί τα προβλήματα της Αιγύπτου μέσα στη συμμαχία αυτή. Και προφανώς επιδιώκει να είναι η μόνη αραβική δύναμη η οποία συμμετέχει σε αυτό το τριγωνικό σχήμα. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι η Τουρκία δεν αποτελεί αραβική δύναμη, ούτε το Πακιστάν. Η είσοδος της Αιγύπτου θα περιέπλεκε τα ζητήματα, και βεβαίως και η Αίγυπτος είναι μια χώρα αυτή τη στιγμή ευάλωτη. Ίσως και αυτό έχει να κάνει με την απόφαση της Σαουδικής Αραβίας να μην της δώσει αντίστοιχη επιρροή επί ίσης όρης μέσα σε αυτήν την αναδυόμενη συμμαχία. Διότι όπως είπαμε και πριν,
Η Αίγυπτος δεν έχει να προσφέρει κάτι το οποίο δεν έχουν οι υπόλοιποι. Αναφερθήκαμε πριν ότι συνεισφέρει κάθε μία από τις τρεις χώρες. Η Αίγυπτος δεν έχει κάποια τέτοια πρωτότυπη συμβολή να συνεισφέρει. Λοιπόν, εν ώψη αυτής της νέας συμμαχίας, ποια θα πρέπει να είναι η στάση της Ελλάδας κατά τη γνώμη σας? Και γιατί το λέω αυτό? Διότι τα κόμματα της αντιπολίτευσης κατηγορούν την κυβέρνηση για μονόπλευρη εξωτερική πολιτική σε σχέση με το Ισραήλ. Ωστόσο, την κατηγορούν παράλληλα και για την απόφαση αποστολής της συστοιχίας Patriot στη Σαουδική Αραβία και την καλούν να επιστρέψει το εν λόγω αμυντικό σύστημα, ενώ βέβαια το σύστημα αυτό έχει αποδεδειγμένα αποδείξει την αποτελεσματικότητά του τόσο υπέρ της άμυνας της χώρας, της Σαουδικής Αραβίας, όσο και υπέρ της σχέσης των δύο χωρών. Τι λέτε εσείς για αυτό το παράδοξο? Εντάξει, εγώ νομίζω ότι πρέπει η ελληνική κυβέρνηση να προωθήσει τις σχέσεις της με όλες τις χώρες στη Μέση Ανατολή και πέραν αυτής για πολλούς λόγους και για πολλά χρόνια είχε παραμεληθεί η Μέση Ανατολή στην εξωτερική πολιτική της Ελλάδος και είναι σημαντικό το ότι η ελληνική διπλωματία και ο ελληνικός στρατός είναι παρόν στην περιοχή. Από εκεί και πέρα βεβαίως θα πρέπει αυτό το πράγμα να γίνεται με βάση ανταλλάγματα πολιτικά, διπλωματικά και άλλα. Δεν είναι μια σχέση η οποία δεν δημιουργεί κάποιες υποχρεώσεις ή κάποιες προσδοκίες από την πλευρά των αραβικών χωρών. Αλλά από την άλλη βεβαίως πρέπει να γνωρίζουμε και το πραγματικό μέγεθος και βάρος της χώρας, της Ελλάδος ενώ σε σχέση με τις άλλες χώρες για τις οποίες αναφερθήκαμε πριν. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι θα ήταν σωστό να τεθεί ως δίλημμα στη Σαουδική Αραβία, Τουρκία ή Ελλάδα, γιατί ίσως η Σαουδική Αραβία είναι απλώς να προτιμήσει την Τουρκία. Ναι. Αυτό που πρέπει να γίνει είναι να προωθηθούν οι σχέσεις της Σαουδικής Αραβίας με την Ελλάδα σε ένα πολύ μεγάλο φάσμα σχέσεων και αντικειμένων στα οποία δεν υπάρχει συνεργασία και αυτό το πράγμα να τοποθετηθεί όχι απαραίτητα σε σχέση μηδενικού αθροίσματος με την καλλιέργεια των τουρκικών σαουδαραβικών σχέσεων, οι οποίες υπάρχουν ούτως ή άλλως. Ναι. Και δεν νομίζω ότι η ελληνική κυβέρνηση είναι σε θέση να παγώσει τις σχέσεις Σαουδικής Αραβίας Τουρκίας με την παρουσία κάποιων στοιχειών πυράβλων. Είναι πιθανότερο να πούνε στους Σαουδάραβες, εντάξει, πάρτε τους και δεν συμβαίνει κάτι. Δηλαδή πρέπει να έχουμε σημαντική παρουσία με συναίσθηση όμως των ισορροπιών και των δυναμικών οι οποίες υπάρχουν. Πώς αναμένετε να αντιδράσουν στο εγγύς μέλλον οι Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά κυρίως το Ισραήλ, σε αυτό το σύμφωνο της Μέκκας? Εντάξει, αυτοί θα καλλιεργήσουν τις σχέσεις τους με τις υπόλοιπες χώρες της περιοχής. Εδώ δεν αναφερθήκαμε στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Ναι, βέβαια. Με τα οποία σημειωτέων υπάρχει και συνθήκη αμυντικής συνεργασίας με την Ελλάδα. Έτσι. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνούμε. Έχει υπογραφεί μια συμφωνία, δηλαδή θα μπορούσε η ελληνική πλευρά να καλλιεργήσει ίσως εντονότερα τις σχέσεις με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Χωρίς αυτό βεβαίως να σημαίνει. Που έχουν στενή σχέση με το Ισραήλ. Ναι. Και με την Ινδία, δηλαδή είναι ο αντίπαλος πόλος. Ναι. Αλλά όπως σας είπα, πιστεύω ότι αυτό δεν έχει λόγο αυτή τη στιγμή η ελληνική διπλωματία να διαλέξει μία από τις δύο παρατάξεις σε αυτό το... Μα αυτό σας λέω κι εγώ. Ένα δίπολο Ισραήλ, Εμιράτων, Ινδίας και ένα δίπολο Τουρκίας, Πακιστάν, Σαουδικής Αραβίας, νομίζω ότι υπάρχει περιθώριο διπλωματίας. Ναι, αυτό λέω κι εγώ. Δηλαδή, την εγκαλούν την κυβέρνηση ότι κάνει μονόπλευρη πολιτική με το Ισραήλ κλπ. Και όταν υπάρχει λοιπόν αυτή η συστοιχία των Patriot στη Σαουδική Αραβία, άρα να καλλιεργήσει και τις σχέσεις με τη Σαουδική Αραβία, της λέω όχι, λέει, γιατί εμπλέκεσαι στον πόλεμο κλπ. Που είναι βέβαια καθαρά αμυντικός ο ρόλος αυτής της συστοιχίας, έτσι. Φέρ το πίσω και δεν ξέρω εγώ τι. Τέλος πάντων, λοιπόν, επομένως, δεν ξέρω για το Ισραήλ, επομένως και για τις Ηνωμένες Πολιτείες, τι λέτε ως προς τις αντιδράσεις τους? Κοιτάξτε, είναι κάτι το οποίο αναμενόταν ούτως ή άλλως. Οι συζητήσεις έχουν γίνει εδώ και πολύ καιρό και αυτό που μένει να φανεί είναι η αποτελεσματικότητα αυτής της συμφωνίας. Το αν αυτό θα επηρεάσει κάτι επί του πεδίου. Προφανώς. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες το παρακολουθούν. Ούτως ή άλλως οι Ηνωμένες Πολιτείες νομίζω δεν έχουν κάποιο ιδιαίτερο λόγο αντίδραση ανησυχίας, διότι το κενό το οποίο δημιουργούν αυτές καλύπτουν όλες αυτές οι χώρες. Και δεν είναι χώρες με τις οποίες οι Ηνωμένες Πολιτείες αυτή τη στιγμή έχουν κάποια πολύ έντονα προβλήματα. Δηλαδή μπορεί να πει κανείς ότι οι Σαουδάραβες ίσως έχουν απογοητευτεί από το ότι υπέστησαν όλα αυτά που υπέστησαν λόγω του πολέμου εναντίον του Ιράν, γιατί
δευτερογενώς υπέστη μεγάλες απώλειες και η Σαουδαραβική οικονομία και άλλες οικονομίες του κόλπου από μια απόφαση η οποία είχε να κάνει με το Ισραήλ και με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι, και αυτό βεβαίως έχει να κάνει και με τις προσεχείς εκλογές στο Ισραήλ, το Ισραήλ αργά ή γρήγορα θα προσπαθήσει να βρει έναν τρόπο συνεργασίας με τις χώρες του κόλπου και με τις χώρες της Μέσης Ανατολής, με τις οποίες δεν είναι σε ανοιχτή πολεμική αντιπαράθεση αυτή τη στιγμή. Αλλά όπως σας είπα, αυτό θα έχει να κάνει και με το αποτέλεσμα των εκλογών. Δηλαδή, μια νέα Ισραηλινή κυβέρνηση πιστεύω θα προσπαθήσει να αποκαταστήσει πολλά στις σχέσεις της με τη Μέση Ανατολή. Βέβαια, ακούω τον Ναφτάλη Μπένετ, τον κύριο αντίπαλο δηλαδή του Νετανιάχου, ο οποίος φαίνεται κιόλας να προηγείται στις δημοσκοπήσεις, ότι υπερθεματίζει του Νετανιάχου στην ρητορική του εναντίον της Τουρκίας. Αυτό παρατήρησα εσχάτως. Είναι προεκλογική περίοδος ούτως ή άλλως, αλλά δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι στο Ισραήλ θα υπάρχει κυβέρνηση συνεργασίας. Ναι, ούτως ή άλλως, ναι. Οπότε θα φανεί αυτό σίγουρα. Ωραία. Αυτό το οποίο έχει επηρεάσει πολύ τις σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ είναι αυτή η προσωπική αντιπαράθεση Νετανιάχου-Ερντογάν. Ναι. Αν εκλείψει οποιοδήποτε από τους δύο από την ηγεσία της χώρας του, αυτό θα δημιουργήσει ένα παράθυρο ευκαιρίας, πιστεύω. Λοιπόν, να περάσουμε τώρα, και δυστυχώς μας πιέζει ο χρόνος, επομένως όσο πιο σύντομα μπορείτε, να περάσουμε λοιπόν στην πρόσφατη υπογραφή της συμφωνίας για την ηλεκτρική διασύνδεση Ελλάδας-Κύπρου και την συμμετοχή της γαλλικής εταιρείας Meridiam. Ποια είναι τα ωφέλη, ποιες είναι οι προσεχείς δυσκολίες και πώς προβλέπετε να εξελιχθεί το συγκεκριμένο έργο? Σίγουρα η συμμετοχή της γαλλικής εταιρείας απαντά κάποια από τα ερωτήματα τα οποία είχαν τεθεί σε σχέση με τη βιωσιμότητα του έργου, διότι πλέον έρονται και οι τελευταίες τυχόν αμφιβολίες που υπήρχαν για αυτό. Από εκεί και πέρα, αυτό που είναι σημαντικό είναι η γαλλική εταιρεία είναι τοποθετημένη και στην τουρκική αγορά. Και πιστεύω ότι αυτό πρέπει να έχει παίξει σημαντικό ρόλο για την επιλογή της να εμπλακεί σε αυτή την υπόθεση, διότι ακριβώς έχει καλές σχέσεις με την τουρκική κυβέρνηση και αυτό μπορεί να βοηθήσει στο να μην υπάρξει ισχυρή τουρκική αντίδραση, η αντίδραση να είναι διαχειρίσιμη, ώστε να μην οδηγήσει στην ακύρωση του έργου. Από εκεί και πέρα βεβαίως πιστεύω ότι η κατάσταση στην Κύπρο επηρεάζει τα πράγματα. Αν υπάρχει κάποια στροφή προς μια έναρξη των διαπραγματεύσεων, όπως είχε ελπιστεί με την επίσκεψη Γουτέρες και με την προσπάθεια αναθέρμανσης των κοινοτικών επαφών, οποιαδήποτε εξέλιξη προς αυτή την κατεύθυνση θα βοηθήσει και στην απάλυνση, στην εξαπάνηση των τουρκικών απειλών, ώστε το έργο να λειτουργήσει με έναν τρόπο θετικό και επικοδομητικό για την οικονομική και διπλωματική συνεργασία όλων των χωρών στην Ανατολική Μεσόγειο. Ναι. Είδομεν. Βέβαια, πώς τα βλέπετε, μιας και αναφέρετε τα του Κυπριακού, πώς τα βλέπετε εκεί τα πράγματα? Εντάξει, υπήρξε μια σημαντική επίσκεψη του Γενικού Γραμματέα των ΗΠΑ που είχε δεκαετίες να συμβεί στην Κύπρο. Βέβαια, ναι. Εντάξει. Από εκεί και πέρα τέθηκαν τα ζητήματα στο τραπέζι. Υπάρχει μια συζήτηση για μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης τα οποία αφορούν τη διευκόλυνση των επαφών μεταξύ των δύο κοινοτήτων για ανοίγματα νέων διόδων στην πράσινη γραμμή. Αυτά είναι γνωστά και σημαντικά. Από εκεί και πέρα νομίζω το βασικό πρόβλημα είναι η εσωτερική πολιτική κατάσταση στην Κύπρο και το πόσο διατεθειμένη είναι η κυβέρνηση της Κύπρου να προβεί σε πρωτοβουλίες οι οποίες μπορεί να δυσαρεστήσουν κάποιους από τους ψηφοφόρους της. Και βεβαίως το ζήτημα έχει να κάνει και με τη στάση της Τουρκίας, η οποία αυτή τη στιγμή ακολουθεί μια καθόλου δημιουργική και επικοδομητική στάση, στηριζόμενη πάλι στην γραμμή των διχοτομική των δύο κρατών. Όμως πιστεύω ότι από την ώρα που γίνονται όλες αυτές οι διαπραγματεύσεις και οι συζητήσεις, υπάρχει κάποια ίσως σύγκληση η οποία δεν έχει φτάσει ακόμα στη δημοσιότητα και η οποία θα μπορούσε να βοηθήσει ώστε να αρθεί το αδιέξοδο και να υπάρξει μια συζήτηση η οποία θα οδηγήσει στην άρση των κρεμωτήτων οι οποίες έχουν μείνει από την
τελευταία συνδιάσκεψη του κράτους Μοντανά. Μάλιστα. Λοιπόν, και με αυτά, κύριε καθηγητά, να σας ευχαριστήσω για τον πολύτιμο χρόνο που βρήκατε να μιλήσετε σήμερα στο πρόγραμμα μας. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα.